σήμερα θα κάνουμε 2 διαφημιστικά. Πρώτο, τα βαράκια. Με τα νέα βαράκια γυμναστικής, βάρας και γαμάς, μπορείς να κάνεις ό,τι σώμα θες. Το καλύτερο, μπορείς από αυτόν τον τύπο. Μπορείς να μετατραπείς σε αυτόν τον τύπο. Αυτά με τα λόγια σου. Τώρα θα σας δείξω ένα παράδειγμα πώς κάνουμε γυμναστική με αυτά. Ορίστε. Βλέπει ο κόσμος. Έλα. Δεν πειράζει, δώσε εδώ. Τα αποτελέσματα είναι μεγάλα και σπουδαία. Τώρα θα σας μιλήσει ο πρωταθλητής μας, Δημήτρης Κέχ. Πείτε μας, πώς ήταν η αλλαγή που νιώσαμε? Μεγάλη. Πείτε μας κάνα λόγια για το προϊόν μας. Ήταν πολύ καλό και με βοήθησε πάρα πολύ. Έχω γυμναστεί πάρα πολύ. Τώρα απόδειξέ μου το τιμάχι. Σήκω. Δεύτερο διαφημιστικό, πορτοκαλάδα! Διτσάω! Μάνα! Μην ανησυχείς ρε κοτούλα! Έχουμε την πορτοκαλάδα Power Health από τα φαρμακεία, Είναι το γέννη δικό μου φαρμακοποιός για σένα, έλα! Πιες την, έλα! Έλα! Εγώ θέλω να την πιω. Κλείσε γάμο το. Πορτοκαλάδα Power σου δίνει ενέργεια και λιποθυμία. Αυτό ήταν το τέλος του βίντεο. Κάντε like, subscribe, ό,τι γουστάρετε. Αυτά. Την επόμενη εβδομάδα στον Δημήτρης Κέχ δείτε ένα γαμάτο βίντεο.